Πώς γίνεται όλο αυτό? Ρωτάει και ένας πολίτης που σου λέει: ρε παιδιά, εντάξει, μέσα, αλλά λεφτά από πού? Δηλαδή, εδώ δεν έχουμε να πληρώσουμε εμείς προς το κράτος που πρέπει να μαζέψει 63 δισεκατομμύρια. Ναι. Η μείωση της ανεργίας στο μισό το 2021 είναι απίστευτο. Είναι πολύ ισχυρό. Πώς θα γίνει αυτό, γι' αυτό πρέπει να μας το πει αναλυτικά πώς θα γίνει. Ένα, δύο, τρία. Ελάτε, κύριε Μαντάμ, ελάτε. Λοιπόν, να πούμε το εξής. Πρώτον, ότι ήταν μια ομιλία που έγινε στα πλαίσια τριών υπουργείων. Το Υπουργείο Οικονομίας Τουρισμού, το Υπουργείο Υποδομών και το Υπουργείο Ενέργειας Περιβάλλοντος. Άρα συμπεριλάμβανε, το λέω αυτό γιατί παραδείγματος χάρη υπάρχουν και πολλά άλλα πεδία ανάπτυξης γενικά, τα οποία στο κομμάτι παραδείγματος χάρη της αγροτικής ανάπτυξης υπάρχουν πολύ επίσης συγκεκριμένα ζητήματα. Όμως για να μείνω σε αυτό, εγώ αντίθετα την άκουσα πάρα πολύ πρακτική την ομιλία. Δηλαδή νομίζω ότι για όσα υπόθηκαν εκεί και στον τομέα της ενέργειας και του περιβάλλοντος και στον τομέα του Υπουργείου Οικονομίας με τα συγκεκριμένα μέτρα που προβλέπει αναπτυξιακός νόμος και στον τομέα των υποδομών, ήταν πολύ συγκεκριμένα και πρακτικά. Θα σας πω ένα παράδειγμα. Όταν λέμε ότι για το ΕΣΠΑ έχει ενεργοποιηθεί σήμερα το 25% των προσκλήσεων και μέχρι το Σεπτέμβριο θα έχει ενεργοποιηθεί το 50%. Αυτό σημαίνει προσκλήσεις 9 δισεκατομμυρίων ευρώ, σχεδόν το μισό πρόγραμμα του 2014-2020 έμπρος στο βαρές. Αυτό σημαίνει μια... είναι υπαρκτά χρήματα και σημαίνει μια πολύ μεγάλη ένεση στην ανάπτυξη, η οποία μάλιστα από τον ίδιο τον αναπτυξιακό νόμο, και εκεί είναι μια διαφορά, όπου συμπίπτουν, αν θέλετε, οι στοχεύσεις του ΕΣΠΑ και του αναπτυξιακού νόμου, είναι σε συγκεκριμένα πεδία. Δύο από αυτά, σε αντίθεση με ό,τι συνέβαινε προηγούμενα, είναι οι καινοτόμες επιχειρήσεις και ο αγροδιατροφικός τομέας. Δύο στοχεύσεις του αναπτυξιακού νόμου που είναι συγκεκριμένες. Με όλη την καλή που λένε πρόθεση, σε αυτή την κατεύθυνση θέλει όλος ο κόσμος να πάμε. Το ερώτημα είναι, γίνεται ή το συζητάμε? Προσέξτε γιατί σας το λέω. Ναι. Διότι όλο αυτό πατάει σε ένα, ή πρέπει να πατάει σε ένα δεδομένο. Ότι υπάρχει μια κοινωνία η οποία δουλεύει, παράγει, πληρώνει τους φόρους της. Έτσι. Και το χρήμα κινείται, να το πω έτσι. Τώρα ζούμε σε μια φάση όπου η κυβέρνηση λέει, ομολογεί από μόνη της, ξέρετε παιδιά, ναι, όντως τα μέτρα είναι ηφαισιακά. Πάνω σε ηφαισιακά μέτρα να πατήσουμε για να έχουμε αναπτυξιακή προοπτική είναι μια αντίφαση. Δεύτερον, και εσείς και εμείς και όλοι ξέρουμε ότι τα μέτρα είναι πολύ σκληρά και πολύ δύσκολα για μεγάλα τμήματα του πληθυσμού. Και στο φορολογικό πεδίο και στο πεδίο των εισφορών του ασφαλιστικού. Πώς αυτά δένουνε? Αυτό είναι το μεγάλο ερώτημα. Και επειδή ο χρόνος είναι κοντινός, ο Σεπτέμβριος είναι κοντά και έχετε και τα εργασιακά που συνδέονται και με το αναπτυξιακό. Δηλαδή, εκεί ξέρετε καλά ότι θα γίνει μια κουβέντα το πώς, ας πούμε, οι επενδύσεις, η ανάπτυξη, οι επιχειρήσεις θα δουλέψουν σε πιο εργασιακό περιβάλλον. Και ξέρουμε τις σκέψεις που υπάρχουν για το εργασιακό. Βλέπετε, στη Γαλλία δεν χρειάζεται. Δεν χρειάζεται. Δίπλα μας είναι. Ωραία. Τι κάνουμε? Όλα αυτά είναι αντίφαση, αυτό λέω. Ή λέει ένας κόσμος. Εν πάση περιπτώσει, πράγματι αυτά υπάρχουν. Είναι υπαρκτά θέματα στη δημόσια ζωή και στην καθημερινότητα του καθένα μας και της καθημερινής. Συνεπώς, αυτό είναι η μία πλευρά. Πώς το αντιμετωπίζεις αυτό? Αυτό είναι το ερώτημα. Αυτό είναι το κρίσιμο ερώτημα. Έχεις κάνει έναν επώδυνο συμβιβασμό, ο οποίος προφανώς περιέχει ηφαισιακά μέτρα και μέτρα σκληρά και για κοινωνικές κατηγορίες που θέλεις να εκφράσεις, άσχετα αν μας κατηγορούν κάποιοι για εθιασμό. Αυτά είναι παλιά σκοπής κριτική, ειλικρινά το λέω. Ναι, πάω παρακάτω. Αυτό το αντιμετωπίζεις, κατά τη γνώμη μου, σε πολλά πεδία, αλλά για το συγκεκριμένο πεδίο που συζητάμε, κάνοντας μια στοχευμένη πολιτική. Αυτό προσπαθώ να σας πω, ότι παράδειγμα, ο παλιός αναπτυξιακός νόμος έδινε τα μεγάλα ποσά στη γενική επιχειρηματικότητα. Στον παλιό αναπτυξιακό νόμο είχαμε το 4% των επιχειρήσεων να έχουν πάρει το 44% των χρημάτων. Και μάλιστα χωρίς το κριτήριο της απόδοσης. Αυτό, έστω και αν μας κατηγορούν ότι είναι πολύ μικρό το ποσό των 3,6 δισεκατομμυρίων που περιλαμβάνει ο νέος αναπτυξιακός νόμος, είναι πάρα πολύ στοχευμένο και αυτό μπορεί μαζί με τα χρήματα του ΕΣΠΑ να προκαλέσει μια μόχλευση, συνηθισμένη λέξη, αλλά εν πάση περιπτώσει αυτό που πραγματικά σημαίνει είναι να προκαλέσει πολλαπλασιαστική δύναμη, χωρίς, και σταματάω εδώ για να δώσω και το χρόνο στον κύριο Κακλαμάνη,
τον καλό συνάδελφο, για να πω ότι αυτό δεν σημαίνει σε καμία περίπτωση ότι μιλάμε για ένα, ξέρω εγώ, απίστευτο success story ή με τυμπανοκρουσίες κλπ. Λέμε πολύ συγκεκριμένα πράγματα. Σας είπα το παράδειγμα του ΕΣΠΑ, σας είπα για τον αντιστοιχικό νόμο. Το κάνατε λίγο success story, είναι αλήθεια. Δηλαδή όλο το ταρατατζούμ αυτό που κάνατε χθες είναι λίγο, παιδιά, είμαστε εκτός πραγματικότητας. Κάπως, σαν να το είπατε κι αυτό. Δεν νομίζω. Το λέω, νομίζω, μια υπερβολή, αλλά κάπως φάνηκε. Κοιτάξτε, εγώ δεν είμαι οπαδός των εικόνων και των πολλών ταρατατζούμ. Είμαι οπαδός του να κοιτάζω τα συγκεκριμένα. Γι' αυτό σας είπα ότι νομίζω ότι ήταν μια πρακτική και συγκεκριμένη περιγραφή και στόχευση. Μάλιστα. Σταματάω εδώ. Βάλτε μια τελεία για να έχετε το χρόνο να μην το διακόψουμε τον κύριο Κακλαμάνη στο ένα λεπτό. Θα κάνουμε διάλειμμα να συνεχίσουμε με τον κύριο Κακλαμάνη.